Μπουλγαρί ανήκει στην οικογένεια των ταμπουράδων. Οι ταμπουράδες, από τα λαϊκότερα μουσικά όργανα των Ελλήνων, ήταν σε χρήση από τη Βυζαντινή εποχή μέχρι τις αρχές του 1900 σε όλον σχεδόν τον ελληνικό χώρο. Μαρτυρίες γι' αυτό έχουμε από στίχους δημοτικών τραγουδιών που πολύ συχνά αναφέρεται ο ταμπουράς. Στο έπος του Διγενή μας δίδεται η πληροφορία για τα υλικά με τα οποία κατασκεύαζαν τους ταμπουράδες. Και σε νεότερα τραγούδια έχουμε στίχους όπως «Έπαρε εσύ τη λύρα σου και εγώ τον ταμπουρά μου». Στο Ρέθυμνο είχαμε την τύχη να συναντήσουμε έναν από τους παλιούς καλούς οργανοπαίκτες, το Στέλιο Φουσταλιεράκη, που ίσως είναι ο μόνος που παίζει το Μπουλγαρί. Στέλιο, από πότε παίζεις το Μπουλγαρί? Το παίζω από 13χρονο παιδί μέχρι τώρα. Κάπου δηλαδή 52 χρόνια το παίζω. Τα αγάπησα πολύ, από μικρό παιδί το αγαπούσα και είχα πάρει ένα μικρό μπουζουκάκι και βάσει αυτού τα το έμαθα. Και έχω μάθει κι άλλους. Και έχω βγάλει και πολλούς δίσκους. Έχω βγάλει Σόβρα τα σίδερα, με τον Καρικλά έχω βγάλει σούστες, πολλές καρδιές κρυφά πονούν, τα βάσανα μου χαίρομαι. Πάρα πολλούς έχω βγάλει. Εγνώρισα και πάνω στον Πειραιά, τον καιρό πριν να καεί ο Καραϊσκάκης, και εκεί πέρα ο Μπάτης ο Γιώργος, έκανε καφενεδάκι, τον Παπαϊωάννου γνώρισα, τον Τσιτσάνι τον Βασίλη, ένα καριδάκι από τα Χανιά, παλιούς μπουζουξίδες. Τρελαινόταν για το Μπουλγαρί το δικό μου. Τα απολαμβάνανε τη γλύκα λέει, που έχει. Τον Αρτέμι, τον Στράτο, όλους αυτούς γνώρισα.